Ζητήστε να δείτε ένα από τα μεγάλα έργα τα οποία μπορούμε και υποστηρίζουμε και αφορούν τη στατική επάρκεια ενός κτηρίου, το οποίο έχει πολλές απαιτήσεις αναφορικά με τις εργασίες που μπορούν να το αναβαθμίσουν, να το προστατεύσουν, να το θωρακίσουν και βέβαια να υποστηρίξουν αλλαγή χρήσης ενός κτηρίου όπως είναι αυτό που βρισκόμαστε σήμερα. Αυτός είναι χειριστής, ο σωστός χειριστής του μηχανήματος. Ευχαριστούμε πολύ.